Η παιδική θεατρική σκηνή Ηρμός κάτω Χαΐας σας καλωσορίζει στην απόψινή παράσταση και σας ευχαριστεί εκ βάθους καρδιάς για την παρουσία σας. Η ερασιτεχνική μας ομάδα διάγει τον έκτο χρόνο ζωής της μια μακρά παρουσία στα καλλιτεχνικά δρόμενα της Δυτικής Αχαΐας, έχοντας ανεβάσει 36 συνολικά παραστάσεις μέχρι σήμερα στην περιφέρεια, αλλά και στην έδρα του Δήμου. Η Πάτα και το θεατράκι της Μαρίνας είναι ο δεύτερος σταθμός του φετινού καλοκαιρινού ταξιδιού μας, που ξεκίνησε από τον Αλυσσό στις 10 Ιουλίου και θα έχει τελικό προορισμό στην Κάτω Χαΐα στις 21 Αυγούστου. Απόψε θα παρακολουθήσετε μια ευχάριστη, δροσερή μουσική λαροτραγωδία, εμπνευσμένη από τον αρχαίο ελληνικό μύθο, γραμμένη σε ιαμβικό 15σύλλαβο στίχο και βασισμένη όχι αυστηρά, αλλά σε ορισμένα από τα οργανικά μέλη της αρχαίας ηθικής κομμωδίας. Στο σημείο αυτό θέλουμε να ευχαριστήσουμε θερμά τον καλλιτεχνικό οργανισμό του Δήμου, Πατρέων, για την άμεση ανταπόκριση και την παραχώρηση του χώρου, το Δημοτικό Περιφερειακό Θέατρο Πάτρας, το ταξιδιωτικό γραφείο Φραγκούλιας Tours, την εταιρεία Medfrico, το κέντρο λογοθεραπείας Λόγου Διάπλασης, τον graphic designer Mr. Hamilton, την εταιρεία υλικών οικοδομών Ράφωσης, την εταιρεία Θανόπουλος ΑΕ, το τεχνικό πολυκατάστημα Παπουλόπουλος, την εταιρεία ηλεκτρολογικού υλικού Ραγκαβάνης, τη Volterra Soft Πάτρας, το αργοποιείο Φούρνο στην Κάτω Χαΐα, την εταιρεία West Energy, το Δήμο Δυτικής Αχαΐας, τον κύριο Παναγιώτη Βουκελάτο που φροντίζει για τη μεταφορά των σκηνικών μας και τους γονείς μας που είναι πάντα δίπλα μας και προάγουν μαζί μας τις υπέροχες αξίες του ερασιτεχνισμού και του εθελοντισμού. Να ευχαριστήσουμε επίσης τους χορηγούς επικοινωνίας μας, το Tempo 24, τα Δυτικά Νέα, το iditikiachaia.gr και τα Φραγκιώτικα Νέα. Αμέσως μετά το τέλος της παράστασης, παρακαλούμε μην αποχωρήσετε για να γίνει μια γρήγορη παρουσίαση των ερασιτεχνών ηθοποιών και των συντελεστών του Ηρμού. Τα υπόλοιπα επί σκηνής. Είμαστε οι Σιρήνες, 12 νύμφες, αδελφές, ανθρώπων πειρατίνες. Η Λευκοσία είμαι εγώ. Πληγία.
Παρθενόπη. Καράβια με τους ναυτικούς μπαίνουμε στο κατόπι. Στη Σικελία στο στενό βρίσκεται το νησί μας. Το μαγικό τραγούδι μας και η γλυκιά φωνή μας, τα πλοία όλα σταματά, τους ναύτες βοητεύει. Κι έτσι από το θάνατο κανείς δεν τραπετεύει. Μονάχα δύο άνθρωποι κατάφεραν να στρέψουν τα πλοία τους στο γλυκό και να μας κορυδέψουν. Εκείνος ο Παμπώνηρος, ο δόλιος Οδυσσέας και ο κατεργάρης Δαίμονας, ο μουσικός Ορφέας. Αυτόν ζητάμε όλες μας, τον άθλιο Ορφέα. Στα άδειτο το χέρι δεν θα ψάξουμε παρέα. Μήνυμα παραλάβαμε εδώ όπως κατεβαίνει. Μας το έστειλε η μάνα μας, τιμούσαμε επομένη. Εγώ είμαι ο Χάροντας, γνωστός μαμαευμένος. Αιώνες τώρα συνεχώς έχω υπηρεσία. Παρέα με την βάρκα μου στη λίμνη Χερσία. Κάνω το δρομολόγιο του στην Ελλάδο οίκο, στο κάτω κόσμο δηλαδή, νεκρούς φαινοπίκου. Ο Πλούτονας είναι άρχοντας τούτου του κάτω κόσμου. Αφεντικό όλων εδώ και μπροστάμενός μου. Στο ποταμό αχαίροντα συνήθως κάνω πιάτσι. Δουλειά που θέλει αντοχή, υπομονή και πράξη. Παραλαμβάνω τις ψυχές με δάκρυα και οδυρμούς. Δεν φτάνει που τραβώ κουπί, μωρώνω και νεκρούς. Κάνω και χρέξη αγού, παίρνοντας το λαγκάδι. Δείχνω το ξιαθέατρα στο δρόμο για τον άπλο. Τις άρπιες, τα τέρατα, με σώμα φτερωτό, που αυτιά αρκούδας έχουνε και πρόσωπο χλωμό. Το γύρας, τις ασθένειες, το φόβο, τη διχόνια, τον ύπνο και το θάνατο, τη λύπη, την αιώνια. Τα μαύρα δέντρα τάγωνα που βγάζουν κακοσμία, τη μουχλιασμένη την αυτή που πνέει δυσοσμία. Και ποιο είναι το κέρδος μου, σταγόη με αυτό, τον άπλο τους αντιστοιχεί σε έναν ομολό. Με πνίξανε τα έξοδα, είναι ακριβή τσάρκα. Πάγια, λάσκα, τις νες και σέρνεις για τη βάρκα. Πού στάρεις κύριε Πλούτονα να έχεις ταξιτζή? Πάρε μου μια σύγχρονη ζελομηχανή, σαν το γραφείο ιδιών και δωρεάν κοράκι. Όλα μου κανένα έσμο να κάνουμε πονάκι. Κατά τα άλλα χάρος τουρ με το καμπριολέ. Χάρη! Φιλά να κάνω τα... Πού σύγκρα τρελέ? Γεια σου συντροφοφέρμη, φίλε μου Πουράνη. Γεια σου και σένα άρχοντα. Σου λείψα καπετάνι, Ο πολιτός μου αδερφός που φέρνει τους πελάτες και βάζει συνέχεια στη βάρκα μου του βάζει. Ρώτα, η
πήρα η άνθρωπος για λέγει το φυσικάτο, μία με το φυρίκιο. Γιατί πάρα με κάτω. Άστα αυτά για άλλη φορά. Σου έχω φέρει λύσεις. Κράτα το στόμα σου κλειστό. Δυνατά. Θα τελειώσω αυστηρά, είναι τον εκπήρα. Ποιος είναι ο μενοχάνατος που διάλεξε η μοίρα? Εκ προημίου θα σου πω. Ένας είναι στη λίστα που μου την δώσει. Να δω μωρέ στην πίστα. Και εσάς, την απόφαση, ποιος θα πει τον Πειραίο, τι παίρνει μόνο οι άνθρωποι. Δεν είναι αναγκαίο. Άδεια πήρε ένας κινητός αργά στο βράδυ για μια λιγοήμερη επίσκεψη στον Άδη. Και θα κατέβει να εκτός, πάλι το υπόγειο. Επίσημα και τους θεούς. Σαν χοντρό λαμόγιο. Ιδιάζει στην πράξη. Μιλώ για τον Ακτέα. Είναι περί του θεία του Μιστράκη Βασιλέα. Ο κλεισμένος της Ολής, της γύρας του Σκεψόζος, απ' τη σχολή του Απόλλωνα μάεστρος βιρτουόζος. Αυτός δεν είχε παντρευτεί την είχε παιδί. Και όταν εκείνη πέθανε, το ρίξε το αγκολίκι. Η λύρα του εσύλισε, έπαθε αλανία. Τον αετό τον πλάκωσε βαριά μελαγχολία. Το πρόγραμμα τα ακύρωσε και όλες τις συναντίες. Το μέγαρο του όλου περνάει τις σχολίες. Γκρινιάζουν όλες οι θεές. Βάλαν μπροστά την ήρα. Τους έλειψε η όπερα του Βαϊδού η λύρα. Ο Δίας αποφάσισε να δώσει μία λύση. Και εκείνος όλους τους θεούς κατάφερε να πείσει. Την ευρυθήκη ο ειδός τώρα να συναντήσει. Αλλιώς θα κάνει γρήγορα, το μέγαρο θα κλείσει. Για να μισήσει και το πλούτονα, εκείνο το ρημάδι, παίρνει και τη γυναίκα του, φεύγοντας από τον Άδη. Και όπου είναι σύντομα, έρχεται το λεγάμι. Εάν δεν απατώμε, τότε ήταν το ραντεβού. Τι απέσιο ατμόσφαιρα και μυρωδιά μου. Ο κύριος? Εμείς, Θεός, μόρι υποδοχέας. Και από εδώ φίλος μου, Χάρον μεταφορέας. Θα εννοείται βέβαια. επί της Οδυσσιών. Και από εδώ Κύριος. Επί της Δεσσεβιών. Δεν είμαι κύριε για χιούμο και για πνεύμα. Ρε όταν έρθει η ώρα σου θα σε βαρέσει ρεύμα. Συγγνώμη δεν κατάλαβα. Λέω για το ωράριο. Βεβαίως, ήμουν ακριβής. Ας πούμε στο πιάριο. Το Αντώνιο από τα Μέγαρα, ο άνθρωπος αρχίστρα, μήπως αντιληφθεί. Όχι, μειολογής μου. Φίλοι, πώς πάνε δουλειές. Τρώω χοντρό καψόνι. Πάνε χτυσές οι εποχές. Κανένας δεν πληρώνει. Σε άλλους τσιγκουνεύονται κι αλλού είναι κουβαρτάδες. Εγώ ξελαριάζω με τα πιάνουν οι παπάδες. Κλαίσω λιλίθω των νεκρών, χάνεις και την κονόμα. Χάρι, τι έχουμε εδώ? Τούτο είναι πτώμα. Μήπως παρεξηγήσατε? Εγώ δεν έχω σχέση. Παρακαλώ να στη έλα, δεν πάτε θέση. Κυρία μου, δεν κατάλαβες, έχω ανακουσίως. Αυτοκτονία δηλαδή, τώρα ζωδίο. Σου λέω είμαι ζωντανός, είσαι τελείως γκάου. Άσχομαι και τέλειωνε. Έχει το νόκαου. Μα τι μαρτύριο είναι αυτό, πόσο θα διαρκέσει. Θα σε περάσω αύριο. Κάτι δεν σου αρέσει. Χρειάζεσαι την πύρα μου μια παραπάνω κλάση. Αλλιώς θα φύγεις άκλαυτος. Άκου και εδώ σε βάση.
χοντρό. Με τη δουλειά ξεχάστηκα και έχω σπουδαία νέα. Στον πάνω κόσμο οι Έλληνες ζουν στην απελπισία. Από τα χρέη τα πολλά πέσανε σε αφασία. Τα φαρμακεία βιάσανε, κουτί δεν έχει μείνει. Ζανάξ, ταμπόν και ανταράξ, όλη η Ελλάδα πίνει. Κυκλοφορούν ξεβράκωτοι και θέλουν να πεθάνουν. Όπου σταθούν και όπου βρεθούν, το όνομά σου πιάνουν. Το χάρα τον αντάμωσα ένα Σαββάτο βράδυ. Ο χάρας βγήκε από χανιά μέσα στη δική μου γειτονιά. Δεν σε φοβάμαι μωρέ χάρε, ποια θέλεις τη δική μου πάρε. Κρονισί. Έχει γίνει σύγκρου. CD, κανείς δεν βρίσκει. Στα μάτια είναι ανάπαστος. 2 εκατομμύρια δίσκοι. 5 Έλληνες στον Άδη ανταμώσαν ένα βράδυ. Να ήταν καπηλιό ο Άδη, το σκοτάδι του κρασί, να ήταν κάπελας ο Χάρος, να τα πήραμε μαζί. Άπαξ και δεν επέθανες, έστω με αυτοκτονία, μούτρα δεν έχεις φίλε μου, να βγεις στην κοινωνία. Του βοτανικού ο Μάγκας είχε ωραίο παρελθόν. Το επόμενο δικό σας. Ένας αλήτης πέθανε. Άσε που γίνες διάσημος μέχρι την Ικαρία. Μην ξανακούσω το όνομα, με πιάνει ιστερία. Αυτά λοιπόν φιλάρα μου, τα πάντα είναι ατμός. Όσο για σένα κύριος, μου φαίνεσαι και ομός. Δεν το πιστεύω αυτό που ζω. Σεις, σου παίρνω σιγαρίτια. Θα δεις μια μέρα ξαφνικά ανάποδα ραδίτια. Στο λέω, πρόσεξε καλά.
Δυνατά. Πήρατε πράγματα. Θέλετε. Σου έχω πει να μην γίνεις το δωμάτιό σου. Έλα μέσα. Έλα μέσα. Θέλω λίγο καλό λιμονάκι μέχρι μέρα. Περίμενε, πάμε μαζί. Αφεύγουμε λίγο κι εμείς. Έδωσε ο Ποσειδώνας. Δώσε μπροστά δύο βολούς. Α, Πατεώνας. Αυτό είναι σοκέρδια και μαύρα μωρά. Για ζωντανούς τα κόμιστρα ή λίγο λουγρά. Αναχώρηση πλοιαρίου νεκρικής αυτοπλοείας για ενδιάμεσες στάσεις. Πηγή μνημοσύνης. Καθαρτήρια καυτά. Ηλίσια παιδεία. Περιφλεγέων ποταμός. Παρακαλούνται οι επιβάτες που βρίσκονται στην αναμονή λόγω απεργίας της Πανκορατικής Ένωσης Γραφείων Τελετών να μην συνοστίζονται στο πορφνείο. Καλή ψυχή και να ζήσουμε να σας θυμόμαστε. Αν με πάρει οργάνωση και τελετουργικό, τι επιάπτης είναι αυτός. Οδεία, τι τραγικό. Ας όψε το έργος. Μου έχω καταλάβει. Το θηλυκό μαέστρο μου το ξέρει το καράβι. Και αν παίζει τα ελεύθερα και είσαι μουσικός, είμαι κι εγώ της όπερας πολύ φανατικός. Σε μια αρκίτρα σκοτεινή το ποταμό το αφήνω, σε μια μαύρη όπερα θαλάσσιον σιρήνο. Και γλίτωσε τους ναύτες. Και από εμάς δεν φύγανε άλλοι αργοναύτες. Μην το πιστεύεις
Κώστα, στο μικρόφωνο, Κώστα. Αν είναι έτσι είναι, μεθεϊκό σημάδι, δεν φέρνουμε εμείς. Πάρτε να το πάρουμε. Και τον κωδικό πρόσβαση, παρακαλώ. Τον κωδικό πρόσβαση, παρακαλώ. Αν τον έχετε ξεχάσει, θα ξεκινήσουμε τη διαδικασία ανάκτησης κωδικού. Απαντήστε στην παρακάτω ερώτηση. Τι είναι αυτό που κρατάτε? Έλα πιο μέσα στο μικρόφωνο. Εσύ που κουτσιλιάς, τι έκανες στο κέντρο σου χαμερές σπιτιάρι? Τι σου φταίξε το ζωντανό, λέει, με τα μάγια? Με εκείνο εκεί το παπλαμά που έβαλε στα μάγια. Λύρα, υγρία, σκάσε! Του άδεινο ματρόσφυλλο, το άδειο το γε. Έγινε τσιγάου. Άρχισε να δες. Στο μικρόφωνο. Βγήκε η βρώμα τρίτο. Το μάθαμε λεφτή. Και τόσο, σαν κύριοι, 50 μαγκαρίτο. Φύλακα τώρα ψάχνουμε στα όρια του πέτ. Νομίζεις είναι εύκολο να βρούμε άλλο πέτ? Εγώ, ο Μέγας Εακός, ο δικαστής του Άδου, να είμαι στο πόθο του σκυλιού, φρουρός μες στο σκοτάδι. Πείτε, πού ακούστηκε τούτο το ρεσί? Σε νούμερο γερμανικό, να τρέχουμε στη βήτα. Εσύ κακούργια μουσικέ, εσύ τα κατεσόβα. Κατάρα στο κεφάλι σου, κατάρα και στην πιόλα. Είναι! Δεν με νοιάζει! Δεν πατάνε και του μελέκι! Ο
σώθηκα τα κούτελα με μοιάζες από κάτω. Υπέφερε καιρό. Δυνατά. Μαύρο αίμα στα έργα του βαθιά να σε πουλάει. Λιωσιάρε τα σκέφτεται να κάνει τα κομμάτια και τα νεφρά σου. Κάτερα τα σπλάχνα και τα σκόρια. Πισμένα η καρδίση, σαν φέλα καταυτό. Να σου πάει με θυμό τα δυο σου τα πλενό. Σε καθαριέμαι ισόμετρα και ακόμα παραπάνω. Να κάνεις μέσα στη φυλακή παρέα με το Γιάννη. Το αίμα το μελτούλους να σου το πίνει ο δράμος. Για πάντες αποστέρωση να σε έχει ο Κιφιάνος. Λοιπόν, κοίταξε στο δίκη και το σημείο μόνο. Λοιπόν, η ώρα σου. Άρα, ένα πόνο. Συγγύρος μαγικός, στα αυτιά μου ευωδία. Πολύ γνωστή μου φάνηκε το μελωδία. Κυρία μου, Ορφέα, εσείς, τι κάνετε εδώ κάτω? με τράβηξε έρωτα και όχι το ματάκι. Μία αποφάσισε να έρθει στην καταδίκη και πήρε τη γυναίκα μου, είπε τη δίκη. Ο Δίας με λυπήθηκε, είπε να έρθει στον άλλο. Και η Περσεφόνη γρήγορα να το τη δίκη γρήγορα να πάρει το σκοτάδι. Μας είπες, το φαίνεις στη γνωστή. Τι είναι τώρα. Η Περσεφόνη βέβαια έμενε από αυτό. Η σύζυγος του Πλούτορα που τα είχε κλέψει. Στον κάτω κόσμο με έφερε, μου έκανε τις θέσεις. Να είμαι το βασίλισσα φθινόπωρο χειμώνα, μα καλοκαίρι κι άνοιξη, μόνη και Αμαζόνα. Αρχόντισα ο Πλούτονας στον γύρο. Μετά βρει άνοιξη και τον αφήνω χείρο. Και τι θα κάνω μόνο εκεί πάνω 6 μήνες, θα μείνω χωρισκόμενο, δεν πάω σε οικογένειες. Μα βλέπω τη γυναίκα μου που είναι κλεισμένη. Είστε κορόιδο εντελώς, αυτή είναι πεθαμένη. Μήπως δεν καταλάβατε, δεν ήρθε για καπρός. Τι! Βασαρία είναι αυτή! Σήκωσε το νερό. Νου σου με τον Πλούτονα γιατί είναι αυστηρός. Πρόσεχε κουβέντα μην ανοίξεις. Παπά! Τι έφρατα! Μας είχα να πήξεις! Δεν έχω χρόνο να ούτε χίλιους να πει. Τούτος δεν μοιάζει σαν νεκρός. Φέρετσε μαζί. Τι λίρα, πώς σε παίρνεις την υποδοχή. 300 χρόνια τάρταρα για να με κατοχή. Μα εγώ με... Ένας άσημος του δρόμου μουσικός. Απλά σήμερα πέθανε νεκρότατος νεκρός. Εγώ πάντως δεν το είχα μεταστεί. Όχι, τελείως πέθανε. Πιάστο να είναι κρύος. Καλώς. Ίσως να σου τραγούδισαν στον δρόμο της ειρήνης. Το παίζουνε καλύτερα και χωροφυλακή. Η πεθερά μου η Δήμητρα. Τους είχε αναθέσει να ψάξουν για την κόρη. Μωρό, βοήθηκα το πες. Δεν ήταν δυνατές για να το κουμπανάς. Εσύ το ξέρεις το έργο. Ή μόνο να τσουνάς, δηλαδή μια άρια ή μουσική συνόλου. Σε μαρκαρίδι εδώ που έχουν καθόλου. Τόσο χαρούμενο, μπράβο, κρατηφόρο, να σου ευφεραίνει την καρδιά, ντυμένο μαυροφόρο.
Το έκανα. Μαέστρο μου, Κώστα. την νύχτα να μου φτιάξεις και ακόμα γρήγορα να κάνω την προστάση. Προχώρω, μην το σκέφτεσαι. Θα ήθελα, Βασιλέα, με αυτή που θα διαλέξω εγώ, να φύγουμε παρέα. Πήρα και όλο το πλούτο. Γιατί δεν το παραπείτε. Γι' αυτό. Πάτε να πει όσα θέλετε και τότε να διαβεί. Το πέρα, στο γυρισμό. Όσα θα ήθελα όμως να υπέρει πριν φύγετε τον άλλο. Γιατί το αποχωρimo στις άλλες. Με κάθε θεσμότητα και να σας τους καλέσω. Και θες του πάρω φίλε μου, εγώ θα σε βολέψω. Μα τι μου λέτε πλούτονα. Λέω, θα σας κοντρέψω. Θέλω μια τέλεια πλούτονα, την πρόταση μου σκέφτομαι. Θα κάνετε και μπάτσελορ. Θα για σας μαζέψω. Θα ετοιμάσετε γιορτή και πρέπει να κοτσάρω. Σε καθιστώ υπεύθυνη, πρόσεχε το κουμπάρι. Ποιος άφησε τη βάρκα με στο αλόβι. Εγώ σας χάρησα και μου χρωστώ και χάρη. Δεν πήρα καταλάβω το γρήγορο να χαμπάρι. Οι δυο μας μόνο ξέρουμε πως είσαι τεχνητός. Η ευρυδίκη δία μου. Ποιος είναι ο κοντός? Αγάπη μου, τι έρχονται, είναι εγώ μορφέας. Βαγγέλη, θα τη στρέφεις όπως ο προβολέας. Προσπάθησε να θυμηθείς. Πες μου μια λέξη. Κοίτα το περιστέρα εκεί. Εσύ είσαι Αλέξη. Τι σου έκανες, με ξέχασες. Έλα στα λογικά σου. Απομακρύνσου γρήγορα και κάτω τα κουλά σου. Έχουμε τους σκοτούρους να πλακώσουν τη γαμπρή. Θα τους σκοτώσω. Άκυρο, είναι ήδη νεκρή. Κυρία, με παρενοχλεί αυτός ο κακοήθης. Ωραία, έχει πιει νερό από την πηγή της λύκης. Ο δρόμος είναι ανοιχτός, τον έχει πια ξεχάσει. Να τον μπαλώσω και με αυτόν μήπως και ησυχάσει. Μαέστρο μου, όλες οι μορφές στον κάτω κόσμο αλλάζουν. Δεν είναι αυτό που φαίνεται, νομίζετε πως μοιάζουν. Δίκιο μου φαίνεται. Έχει κι άλλο χρώμα. Τη βάρεσε κοιλιά. Το σκέφτεστε ακόμα. Η νύχη μου έχει άλλο τάκ κι άλλο προσωπάκι. Όλες το ίδιο είναι εδώ. Λαός και κολονάκι. Πλάκος η νεολαία. Στον άντρη βλέπω γρήγορα κυκλοφορούν τα νέα. Λένε πως είναι μια ψυχή και θέλει να διαλέξει μια κοπέλα όμορφη και ίσως την πιο σεξι. Στο πάτη κάτω στη στιγμή μόλις να συναντήσεις. Εσύ έχεις καιρό εδώ? Δεν έχω σαρατήσει. Γίνουνε μόνο 100. Για κοίτα, ησυχία. Μου είτε κατακούτε. Δεν είναι αδικία. Δεν χάρηκα τα νιάτα μου, γι' αυτό θα ξεπουκάρω. Μόλις αρπάξω το τεχνό, τα μάτια μου θα πάρω. Δεν θα παράλογο. Έτοιμο διαπράττω. Δώσανε της γριάς στα αυγό, το θέλει και μελάτο. Είναι με πικρή πατροχωρείς δεσμούς και τέτοια. Έλα, πώς είναι δυνατόν?
Μόνο μια περιπέτεια. Και θυμάμαι κι εγώ πριν από 80 έτη. Α, τόσο πρόσφατα μιλάς. Με έναν καναπέτη. Μια επιπολότητα που έμεινε κρυφή. Και πόνος να ήταν η γιαγιά, θα έρθει παραγραφή. Είδατε κάποιο μουσικό που κράτηκε μια λιρά? Τα φιλικά πλακώσανε και βγήκανε στη γύρα. Υπάρχει κάποιος. Δυστυχώς δεν ψάχνει για πιπίνια. Τι έγινε εδώ, μας πέραν τα αγγίλια. Εσύ είσαι φιλόμουτσι. Πρεσβήτα είναι και πέρα. Είπαν πως είναι μουσικός ή δεν σοβαρά πέρα. Ξέρεις και από όπερα. Σε είχα και εγώ μίτσα. Για μάζεψε τα λόγια σου. Τα ακούς μωρή λιβίτσα. Τι ψάχνεσαι κοπέλα μου? Εσύ τι επιδιώκεις. Που πήγε αυτός ο μουσικός. Έτερος Καπαδόκης. Έφτασε λέει ξαφνικά. Πες τι έχεις πει. Καλέσαμε την κλάση του να παρουσιαστεί. Τα μπέρδεψες τα πράγματα. Δεν τραγουδάς το voice. Μιλάμε για το μουσικό. Τον πλέον κορυφαίο. Σε μένα απευθύνθηκες διατηρηταίο. Είσαι και εσύ της όπερα. Αλλά τι είναι συμπαντζής, άκουσε φωνική. Μάλλον πυθικωτή. Μικρούλα, μην ανοίγεσαι. Κάνετε και βουτού. Όλος ο Άδης προσκυνά στα πόδια του κοντού. Δεν συλλέξεις ο Λίζα ψάχνει για αντίκα. Κι όμως η κότα, η γρία και η τυλίκα, ο καλλιτέχνης άπαντα δεν είναι αεριτζής. Τη Βλαχοπούλου κάποτε έκλεψε ο βιολιτζής. Αντούτο λέει κορίτσια μου, εγώ δεν είμαι πλήτο. Κι αφού τον πάρω από εδώ, άντες περιμεχθήτω. Προχώρα φίλα μπιδό να στολιστούμε μπρος. Κοίτα φωτιές που άνοιξε ο Τερινολαμπρός. Από την άλλη ποια είμαι εγώ. Ούτε να σημάδω. Το μόνο που είναι σίγουρο πως βρίσκομαι στον άδειο. Στην προηγούμενη ζωή, ποιο ήταν το όνομά μου. Με κάτι με ποτίσανε και έφυξε τα μυαλά μου. Οι αρχαίοι το έχουν σύστημα να πέφτουν στα ντουμάνια. Βρέθηκε σε συμπόσιο. Σε πήραν τα λιβάνια. Από την άλλη, ο μουσικός έλεγε πως με ξέρει. Ρε πας, πώς έγινε αυτό, πότε και σε ποια μέρη. Και η μουσική που άκουσαν σαν κάτι να χτυπήσει. Όλα αυτά πάνω μου φαίνονται και το μυαλό γυρίζει.
κόλλησε το λιμάνι. 4 ταχύτητα και είμαι στο σκοτάδι. Απόψε απευθείας το πάτη θα τραβήξω, θα βγάλω live βίντεο και θα τις καταπλήξω. Να μάθουνε στον Όλυμπο, του Δία τα τσιράκια, το TST περίκοκο, τι κάνουν τα κοράκια. Αφέντη μια ερώτατε. Σας έπεσε το σήμα. Αυτό το φέρει ο Φιλοχός. Το κάνει και η νυχτή μου. Λύτσε τα χειρότερα. Μπράβο σου, Πλούτονα η αηδία σας, τι βρώμα να δει. εσύ είναι η Ριστάταρα. Στήχε την Κασιάδη. Λόγω σας και εγώ. Βγήκα στα 2 χρόνια. Νέος, εσύ πώς λέγεσαι. Πρώτη φορά σας λέω. Ο Κινησίας είμαι εγώ. Μίλα, το επιτρέπω. Περνάς καλώς στα μέρη μας. Πώς πάνε τα ραφάτια. Βρήκα την ησυχία μου και έκοψα και τα χάρια. Καλώς. Τώρα προσέξτε με καλά και ανοιχτά τα αυτιά σας. Ακούμε την παμέγιστη λιτιότητά σας. Κανόνισα για σήμερα. Γιορτή μες στο παλάτι και περιμένω από εσάς να γίνει φινετσάτα. Γι' αυτό τη διοργάνωση οι δυο σας αναλάβετε. Χρόνο πολύ δεν έχουμε και πρέπει να προλάβουμε. Μην λυπηθείτε τα λεφτά. Πήρα από το ΕΣΠΑ. Πρέπει να είσαι έξυπνος. Να ξέρεις από Βέσπα. Ένα brand name έχουμε και δεν το εξφάμε. Εδώ δεν είναι Όλυμπος. Ντομάτες δεν πουλάμε. Θέλω γιορτή μοναδική. Βάλτε τα δυνατά σας. Θα είναι η γιορτή αντάξια της γελιότητάς σας. Έτσι νυχτάζουν να είναι μπροστά. Φωτός. Μην είσαι αθάδης. Βλέπεις τον ίδιο πουθενά. Εδώ είναι Άδης. Νομίζω ήμουν σαφής. Είστε ασαφέστατος. Από εκένα, Πλούτονα, είστε γενέθλια. Φεύγω και ξεκινήστε εσείς μπρος στα καθήκοντά σας. Δόξα σας, η χαβάρα σας. Στην αθλειότητά σας. Πιο δυνατά. Σε 2 λεπτά θα είναι εδώ. Κοίτα, κρέασε και λέμε. Μην ελπίζετε και τα φορά για την πληροφορία. Περάσει και το κουφέ, να είναι το φορείο. Παρακαλώ. Κοίταξε τις κρατήσεις. Στη λίστα είμαι σίγουρα. Όνομα μη ρωτήσεις. Λάκος είναι ισόρροπη. Μην δίνεις σημασία. Παρακαλώ, κύριε. Άρον. Εμείς. Γίνεται ξαφόσφαιρα στα φεστιβάλ. Πω, πελαθολόγιο, ποδόσφαιρο κοιτά. Σου άρεσε, μπράβο συνεργάτη.
Αρσενίδη, σε 2 λεπτά αρχίζουμε. Έτοιμος είμαι ήδη. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Ο βρωμερός αφέντης μας, ο γεροντοβασμένος, ο Φάφλος ο Ελεηνός, ο Πλούτων ο Βλαμμένος, φιλοδοξεί ο Άθλιος, ετούτη η γιορτή, αντάξια της φήμης του, να είναι ασορτή. Γι' αυτό λοιπόν για έκπληξη, σας έχει ένα δώρο. Υποδεχτείτε το guest star της Λύρας Πρωτοκόρου, τον αηδό της όπερας, το θηλυκό αστέρι, το σπάνιο φαινόμενο της Άριας Ξεφτέρη. Μόλις αυτός μπορέσει. Για αυτού γελιώτης Πλούτονας. Σε Θεό! Θεά! Αφέντη Πανηλήθεια, κηρύξτε το καλά. Θα ήθελα 3 πράγματα να πω. Πρώτον, καλωσορίσατε και τέλος, ευχαριστώ. Τέτοιο δεν έγινε κανένα 2 τεπές. Στην πίστα αλλά δώσετε κορέξτε και νόμες. Πείτε όλο το κέντρο στο χορό, μόλις με την εσωτρία. Γυρίσω μέσα στη γιορτή. Το ξεκινάει. Πρώτοι θα σύρουν το χορό του Άιτο Σαλόνι ότι υποτέλεσε Πλούτονας και ωραία Περσεφόνη. Γιώργο, θα πεις το πάντα σε φόρμα βρίσκομαι. Πάντα σε φόρμα βρίσκομαι, και ας περνάνε τα χρόνια. Καλά, αυτό να λέγεται, τι τάση τα γαλόνια.
είναι να αρχίσει άδεια. Ναι, αφιερώ στο Πλούτονα να κάνει παρακλάδια. Για πείτε μου, τι βλέπετε και σας στεναχωρά? Το χάραμε τα μάτια μου για δεύτερη φορά. Ανδρέα, στο μικρόφωνο, στο μικρόφωνο. Το κάνουμε σε έμαθα, εάν δεν υπερβάλλω. Όχι ακριβώς την όπερα, αλλά το ψάλω. Χαμόγελο παρακαλώ. Σοφός Ελένη, πάει μέσα στα πόδια μου, προχώρα Χριστιανέ μου. Sing the mama, you're doing out there. Facing the hard life without no fear. Just see and know that you really care. And the obstacle can you better fear. Ένα ζευγάρι χωρίς δεν θα υποστημίσει. Μην πίνετε άλλο Πλούτονα, εγώ μου Ερμή. And compare to find the school fee and the bus fare. When the pops disappear, in a run bar can't find him nowhere. Steadily you work flow, every you know, so you don't stop. No time for your dare. Now she got a 6-year-old trying to keep him warm. Μέσω ίδιο και Ατλαντικό θα πάρουμε σε ρί. Την έκατσε ο μουσικός, έγινες φαβορής. When she says ooh love, no one's ever gonna hurt you love. I'm gonna give you all of my love. Nobody matters like you. Πρώτη φορά γνωρίζω μια διάσημη σχολή. Μέχρι και να έρθω νεκρό να στο playlist. Δυνατά, Ανδρέα. Ακούω ροφαντικά και τσόπερ διαθέτω. Εσύ το παίξα, κατέχεις το πακέτο. Bang, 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 alright then. Πες μου, τι τώρα θα ήθελες, γλυκιά μου, πριμαντόνα. Λουί Βιτόν, τερμάτι και μία σπιταρόνα. Lift up your head, lift it up to the sky, yeah. Rock around, don't bother cry. Angels around you, just dry your eyes. Now she got a 6-year-old trying to keep him warm. Δεν μοιάζει την αγάπη μου, αυτή είναι μικρή. Η απόχρονη σπηρία μου κανείς δεν είναι. No, he is safe when she says. She tells him, ooh, love, no one's ever gonna hurt you, love. I'm gonna Μωρέ, give τις μεροκές, να ξέρεις, έχω μάστερ. Πρώτο εγώ στην άντρα μου, θα είναι ένα αυτό. you your love. Ain't gonna be nothing like my life. You're gonna grow and have a good life. I'm gonna do what I got to do. Yeah. Θα έρθει στο beach παρακαλώ, μην είσαι ντροπαλές. Στο πάνω κόσμο φτάσαμε τις 1000 προβολές. Δώσ' μου, δώσε. Φίλοι προσκεκλημένοι μας, θανούσες και θανότες, θέοι φιλοξενούμενοι, ημίθεοι και ζώντες. Ο θλιβερός μας βασιλιάς πάλι θα μας ξαφνιάσει. Έτσι σε λίγο πρόκειται, εδώ να αραβωνιάσει, το λατρευτό μας μουσικό, μ' όποια αυτός διαλέξει. Μα πρώτο καλεσμένος μας, τη λύρα του θα παίξει.
Ορφέα, ευρυδίκη μου, τι κάνεις τώρα, Μούργο? Συγχώρα τον κακούρ μου. Μου σκάσες από το πουθενά για να σε συγχωρήσω. Όλα εδώ πληρώνονται. Θα σε πλευρομετρήσω. Ξέχασες που ξεπόρτισες. Γαμπρός που έχεις γίνει. Μάζευες όλες τις θέες μέσα στο καμαρίνι. Την Αθηνά, την Άτεμη, τη Δήμητρα, τη Μουσίτσα. Αμπτάλο, που σπίτουσε ήρα η Μουσίτσα. Μονόπετες στις χάρτες είναι πρώτη τη δώρα. Κλείσε το βίντεο, βγαίνουν τα πίτα στη χώρα. Κρατώ μου σπίτι και έλεγα, εγώ δεν πάω μέγαρο. Άμα τελείσω μουσική, θα μείνω με το πέταρο. Και τώρα που ησύχες εκεί είπα να ξεπερδέψω. Στον Άδη με ακολούθησε να σε ξαναμαζέψω. Τέλειωσε, απολύεσαι και γίνω στις περσόνες. Πού πάρε, τι θα κάνουμε, θα λιώνει ο αεροπόρτος. Αναπονιάζεται κανείς. Δύο παιδιά μοντέρνα. Κατόλογες και απαγωγή, Ορφέας και Λατέρνα. Έχεις το πάνω σιγά, έχω το βιαστεί. Βερνίκη για τα κέρατα πάρε, θα βιαστεί. Σκέφτομαι και στην όπερα να πρωταγωνιστήσω. Θα ψέλω και αντίστροφα, καιρός να σε αναστήσω. Καμέρα, στο υπόγειο. Με πήρα ψηλασία. Άντε να φεύγουμε γιατί βλέπουμε μια ψυχασία. Ο σκάφος μου αναχωρεί. Υπάρχει άλλος κανείς? Μια στιγμή παρακαλώ. Εγώ τη δεσποινή. Με την τσέι πάνω να φυλάξουν την χώρο. Μια θέση στο κατάστρωμα και για τη σερβιτόρα. Στο μικρόφωνο έλα. Ελήψη κατηγορουμένων θα την κάνετε εγώ φυσικά. Παίζεις. Το πανηγύρι τέλειωσε. Σχόλωσε το γιορτάσιο. Κουράστηκα. Πικράθηκα. Έχω ιδιάσει. Αυτοί δεν γίνονται άνθρωποι. Ούτε θεοί επίσης. Για ποιον να αρχίσεις να μιλάς, με ποιον να ξεκινήσεις. Σηκάνω μ' αγανάκτηση. Τα χέρια μου ψηλά. Για ένας αντιανθρώπων να γίνονται καλά. Κατάρα ρίχνω στους μυτούς. Να ζουν όλοι αιώνια. Να βγάζουν τα μάτια τους. Να ζουν στην διχόνοια. Γι' αυτό τον κόσμο που έχασα δεν θέλω να θυμίσω. Έλεγα με μονή και μην κοιτάς τρεις. Αυτοί στη δυστυχία τους και εμείς όλοι μαζί. Και όπως τελείω ο ένας κλείνει το φαντασμό.
Απόψε είναι παιδιά από 10 έως 14 ετών. Μάλλον δεν έχουν κλείσει ούτε τα 14 τους. Είναι παιδάκια τα οποία εδώ και 6 χρόνια, κανένα εξάρι από αυτά, αποτελούν το βασικό κορμό της παιδικής θεατρικής Ηρμός κάτω Αχαΐας. Τα υπόλοιπα έρχονται συνέχεια και τα ανανεώνουν. Είναι παιδάκια από το 7ο Γυμνάσιο της Πάτρας, από το Μουσικό Γυμνάσιο της Πάτρας, από το Γυμνάσιο της Κάτω Αχαΐας, από το πρώτο, από το δεύτερο και από το τρίτο Δημοτικό της Κάτω Αχαΐας, όπως επίσης και από το Δημοτικό Σχολείο του Αλυσού. Και νομίζω, καταρχάς το ευχαριστηθήκατε, σας άρεσε. Να είστε καλά. Δεν είναι ένα ταξίδι το οποίο το ξεκινήσαμε από τον Αλυσό στις 10 Ιουλίου και θα καταλήξουμε στις 21 Αυγούστου στην Αχαγιά. Είναι ένα ταξίδι το οποίο το ξεκινήσαμε από τέλη Σεπτεμβρίου, αρχές Οκτωβρίου, στο τρίτο Δημοτικό της Κάτω Αχαΐας που φιλοξενούμαστε και κάνουμε τις πρόβες μας. Έχουμε συμπληρώσει πάνω από 150 ώρες πρόβα. Αν ήταν μεγαλύτεροι ερασιτέχνες ηθοποιοί, έτσι. Ίσως αυτό που είδατε να το βγάζανε σε πολύ μικρότερο χρόνο. Παρ' όλα αυτά όμως περνάμε πάρα πολύ καλά μαζί τους. Πάρα πολύ καλά. Λοιπόν, Ορφέας, ο Κώστας ο Χρυσανθόπουλος. Εδώ μπροστά. Του αρέσει το χειροκρότημα. Πήγαινε πίσω και να βρει το Μικιέρα. Έμβριδη η Άννα η Καμπέρου. Στο ρόλο του Πλούτονα, στο ρόλο του Νεκροφόρου και στο χορό ο Γιώργος ο Νικολάου. Στο ρόλο της Περσεφόνης η Άννα η Περδέ. Στο ρόλο του Χάροντα ο Αλέξανδρος ο Βουκελάτος. Υπόψη τα Βουκελατόπουλα είναι τρίδημα, θα παρουσιάσω και τις άλλες δύο αδερφές του. Στο ρόλο του Ερμή ο Κώστας ο Σταθόπουλος. Ο Κώστας ο Σταθόπουλος και η Άννα η Καμπέρου είναι οι πιο παλιοί. Ξεκινήσανε από την τρίτη Δημοτικού, παίζοντας για πρώτη φορά. Δεν θέλω να κάνω, είναι μια ιδιαίτερη αναφορά χωρίς σε καμία περίπτωση έτσι, για τα υπόλοιπα παιδάκια. Το απλώς είναι πιο καλή. Ξεκινήσαν από την τρίτη Δημοτικού παίζοντας ένα πάρα πολύ δύσκολο έργο του Γιάννου Καμπανέλη, το Μεγάλο Μαθησίρκο. Απαιτητικό έργο σε πολύ μικρή ηλικία. Να είστε καλά. Στο ρόλο του Προξενίδη, του Κέρβερου, στο χορό, στο ρόλο του Νεκροφόρου και του Νοσοκόμου ο Αργύρης ο Παπαδόπουλος. Οι πιο μεγάλοι πληρώνουν 4 και 5 χρόνια μαζί μας. Στο ρόλο της μυρολογίστρας και στο χορό η Πινελόπη Γιαννοπούλου. Υπάρχει μια κοπέλα, η Παναγιώτα Ζαφυροπούλου, τώρα θα την παρουσιάσω, η οποία έχει παντρευτεί το ρόλο της Γριάς εδώ και 5 χρόνια. Οφείλω να πω ότι είναι καταπληκτική. Είναι παλιά μαθητριά μου, αλλά είδατε με πέρασε. Το ρόλο της Κλεονίκης, η Άρτεμις η Παναγάκη, έλα. Στο ρόλο του Κινησία, στο ρόλο του Νεκρού και στο χορό, ο Ανδρέας ο Παπαδόπουλος.
Αργύρη του Παπαδόπουλου που ήταν ο ρόλος του Ξενίδη. Τι κάνουμε διακρίσεις, τα παίρνουμε τα αδερφάκια τους. Λαπηδό και στο χορό η Αγγελική Καούρη φέτος ήρθε. Κορυφαίες του χορού, Παρθενόπη και Νεκροφόρος, η Νικολέτα Ευωκελάτου, η Νίνα Καντελή. Στο ρόλο της Λευκοσίας, η δεύτερη κορυφαία του χορού, η αδερφή της και συμπληρώνουμε τα τρίτημα, η Ειρήνη Βικελάτου. Στο ρόλο της Λυγίας και στο ρόλο του Εακού και στον χορό, η Σωτηρία Ιράθου. Στο ρόλο του Κέρβερου, DJ και στο χορό, ο Φίβος ο Μπουρδανιώτης. Φετινό απόκτημα κι αυτός. Στο ρόλο της Χήρας και στο χορό η Μαρία η Κάτρη. Φετινό απόκτημα. Στο χορό και στο ρόλο του Νεκροφόρου η Ουρανία η Μπαχρά. Φετινό απόκτημα. Στο ρόλο του Κέρβερου, του Σερβιτόρου, του Νεκροφόρου και στο χορό άλλο φετινό απόκτημα ο Δημήτρης ο Λεβιδιώτης. Τετάρτης και Πέμπτης Δημοτικού. Έτσι, αυτό να το λάβουμε σοβαρά υπόψη μας. Είναι πάρα πολύ μικρά τα παιδιά αυτά. Για να κάνουν τουλάχιστον ένα τέτοιο έργο τέτοιων απαιτήσεων. Να το φέρνουμε στο πέρα. Δεν είναι μαζί μας απόψε, είναι παιδιά. Είπαμε, τα παιδιά δεν αποποιούνται το ρόλο τους. Είναι παιδιά, δεν αποποιούνται τη φύση τους μάλλον. Μας αρρώστησε η Κορίνα Σταυρογεωργοπούλου, είναι με 39 πυρετό στο σπίτι, δεν ήρθε. Και στα και στη διανομή των προγραμμάτων η Νόνη Κουτρουμάνη. Πάμε τώρα στους συντελεστές. Στους ανθρώπους που είναι από πίσω από όλο αυτό. Εγώ. Ξέρετε, έγραψα αυτό το έργο γιατί είχα μια έμπνευση, διάβαζα λίγο τη μυθολογία. Μ' αρέσει πολύ η μυθολογία, η ελληνική μυθολογία. Και έπεσε μια μέρα το μάτι μου στον Ορφέα και είπα να το παντρέψω τον Ορφέα με τις Ειρήνες και νομίζω βγήκε αυτό το έργο γραμμένο σε έμετρο 15σύλλαβο. Μ' αρέσει το έμετρο 15σύλλαβο. Είναι ένα έργο περίπου 1200 στίχων. Έχουμε βγάλει με έμετρο 15σύλλαβο ιαμβικό, έχουμε βγάλει και με πολύ μεγαλύτερα έργα. Θυμάμαι στους Αχαρνείς ο Αργύρης ο Παπαδόπουλος, ο Αργύρης, ο οποίος έπαιζε το Δικαιόπολη στο ρόλο του Δικαιόπολη, πολύ απαιτητικός ρόλος, απήγγειλε 300 στίχους και ταυτόχρονα υποκρινόταν. Γι' αυτό σας λέω, αυτά τα παιδιά έχουν πολύ μεγάλη πορεία από έργο. Λοιπόν, ξεκινάμε στις τελεστές, τους ανθρώπους που είναι από πίσω. Κίνηση, χορογραφία, κοστούμια, γενική επιμέλεια παρασκηνίων. Ο άνθρωπος που δεν έχει δει ποτέ κανένα έργο είναι η γυναίκα μου, η Βίκη Χριστοδουλοπούλου. Στο μακιγιάζ και στην επιμέλεια των παρασκηνίων, η γυναίκα του Βαγγέλη του Καραμπελιά, η σύζυγος, η Γιώτα Ιβανοσούλα. Δασκαλία του χορού έκανε η κυρία Μαρία Θωμά, η σύζυγος.
Σταμάτη Λέκα έκανε καταπληκτική δουλειά, πιστεύω, πάνω στην διδασκαλία του χορού να τραγουδήσουν τα 4-5 όλα τα τραγούδια και την άρια και βέβαια τα τραγούδια του χορού και την άρια και το μυρολόι της Πινελόπης. Στη δημόσιες σχέσεις και στην ηχοληψία πάντα μαζί μας εδώ και χρόνια ο Βαγγέλης ο Καραβουλιάς. Ξέρετε, είμαστε οικογενειακός. Όταν έρχεται ο γιος μου στη Θεσσαλονίκη, όταν έρχεται τα καλοκαίρια κάνει υποβολή. Ο Νίκος ο Καπέλος. Κράτησα τελευταίο το μεγάλο μας μαέστρο, ο οποίος έχω τη χαρά να συνεργάζομαι μαζί του, το Διευθυντή του Μουσικού Σχολείου της Πάτρας, τον κύριο Σταμάτη Λέκα. Όχι. Καλησπέρα σας. Ακούγω μωρέ. Καλησπέρα σας. Περάσατε καλά, πιστεύω. Εγώ πέρασα καλά. Πέρασα και καλά και στις πρόβες. Εγώ, ξέρετε, είμαι ένας δημοκρατικός άνθρωπος. Δεν μ' αρέσει να διατάσω. Όταν κουβεντιάζαμε στο μήνα Σεπτέμβριο με τον Τάκη, μου λέει, γράφω, μου λέει ένα θεατρικό έργο, επαναλαμβάνω και κρατήστε το στο μυαλό σας, εκτός από μετριόφρον και ομορφόπεδο, είμαι και δημοκράτης και του είπα, μπράβο, θα γράψω εγώ μουσική. Πάντα με δημοκρατικές διαδικασίες. Όταν ξεκίνησα να γράφω αυτά που έγραψα, στον δρόμο τα διόρθωσα, γιατί πίστευα, μικρά παιδιά είναι, προσπαθούσα να βρω, ξέρετε, την γκάμα, τις οι νότες, η μελωδία, να είναι απλή για να μπορέσουν να τραγουδήσουν. Αυτοί το είπαν καλύτερα και κάθε φορά όταν πήγαινα στην πρόβα το άλλαζα, γιατί μ' άρεσε και το δυσκόλευα περισσότερο. Θα ήθελα λοιπόν να ευχαριστήσω τον Τάκη, αλλά πάνω απ' όλα θα ήθελα να ευχαριστήσω τα παιδιά. Πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ σημαντικό από τέτοιες ψυχές να ακούς την όποια μουσική έχεις γράψει. Αν είναι καλή, αν είναι κακή, αν είναι μέτρια, αλλά να την ακούς. Όταν άκουσα για πρώτη φορά το πρώτο τραγούδι που κάναμε, που είσαι μυρολογίστρα, το πρώτο τραγούδι ήταν αυτό που κάναμε στην Αχαγιά. Και ξετρελάθηκα και όταν πήγα σπίτι, ανέρεσα πολλά από αυτά που είχα γράψει, τα οποία δεν τα είχα ξεκινήσει ακόμα για πρόβα, γιατί λέω αν είναι έτσι και τα υπόλοιπα, θα είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης, τα τραγούδια του χορού, μη φεύγεις, τα τραγούδια του χορού, μετά έγραψα μια άρια, αριέτα να το πούμε, γιατί είναι μεγάλη λέξη, άρια, της Άννας. Πού είσαι ρε Άννα? Έλα πιο κοντά ρε Άννα. Ναι, η Άννα, η οποία είναι μαθήτρια του μουσικού σχολείου, παίζει βιολί. Έλα εδώ ρε Άννα. Παίζει βιολί και τραγούδισε αυτή την αριέτα τέλος πάντων που έγραψα και την είπε πάρα πολύ ωραία. Και αν έχετε τον Αύγουστο που θα παίξουμε και θα τελειώσουμε αυτή τη δουλειά στην Κάτω Αχαγιά, θα το ενισχύσουμε και κάποια όργανα από την ορχήστρα Junior του Οδείου της Φιλαρμονικής, που είναι στην εδώ πέρα από έτσι δεύτερο βιολί. Να είστε καλά. Αν δεν ξέχαμε στο είναι και πολύ λογά. Να είστε καλά. Πάμε να πούμε το φινάλε. Τι όχι, όχι ρε. Ναι, καθίστε. Είπαμε ο μαέστρος, γιατί έγινε μαέστρος, για να κάνω ό,τι θέλω. Πάμε. Πριν τελειώσουμε, θέλω μέσα από την καρδιά μου και εκ μέρους όλων και των παιδιών και των συντονιστών όλων μας να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την απόψινή σας παρουσία. Σας ευχαριστούμε όλοι σας. Και μην ξεχνάτε ένα πράγμα. Είναι παιδιά και είναι ερασιτέχνες. Σας ευχαριστώ.
του Καλλιτεχνικού Εργαστηρίου της Πάτρας των Περιμουσών, η κυρία Ζαμπουνίδου, θέλει να κάνει ένα μικρό δωράκι στα παιδιά. Το ένα λουλουδάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ.